μπράβο, πάμε. Πάμε. Δεν πειράζει, όλα μάνα. Πάμε, Λιάννα, πολύ ωραία παίξεις, πάμε. Πάρα πολύ ωραία, πάμε. Πάμε, Λιάννα. Πάμε, τι πρόχνει. Τάγκ, λίγο τάγκ. Πολύ ωραία, Λιάννα, παίξεις πολύ ωραία, θα το ζητήσω πολύ καλώς. Πάμε. Έτσι, ωραία. Πάμε. Εντάξει, ωραία. Μπράβο, πολύ ωραία. Τελειώνουμε εγώ τι θέλω. Πάμε, δεν πειράζει. Έτσι, μπράβο, πολύ ωραία. Αυτά τι θέλω. Πάμε. Κλείστε τα χέρια, μην κυνηγάς συνέχεια. Μέσα το σταγόνι, μην κυνηγάς την Λιάννα συνέχεια. Πάμε. Κοιτάτε βάζει το χέρι για να μην είναι στο λόγο. Έτσι, τόσο, μην το βάζεις, τόσο. Πάμε. Πάμε. Τα χέρια ψηλά, το σταγόνι κάτω, Πάρα πολύ καλά, Λιάννα, πάρα πολύ καλά.